Πάση μπάλα στην αριστερή γωνία. Καραδέμητρος με τη μία και βγαίνει από τη δεξιά πλευρά ο Κουλούρης, έτοιμος για τη σέντρα. Στο πέναλτι έρχεται ο Καραδέμητρος. Εκπληκτικό γκολ. Εκπληκτικό γκολ με τη σφραγίδα της αντεπίθεσης, του πλήρους ευνηδιασμού για την ομάδα της Κέρκυρας, με τον Κουλούρη να βγαίνει από τη δεξιά πλευρά, να βρίσκει στο ύψος του πέναλτι τον επερχόμενο Καραδέμητρο, ο οποίος με ένα ευθύβολο αριστερό σουτ στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Καραογλανίδη, ο οποίος δεν θα μπορούσε να αντιδράσει. Πολύ δυνατό το σουτ στην αριστερή του γωνία. Περίληπος ο τερματοφύλακας της Αναγέννησης, Καραδέμητρος. Τα συγχαρητήρια των συμπαικτών του Ανδρεόπουλου. Και πάλι εδώ εξαιρετική προσπάθεια από τη δεξιά πλευρά με δύο πάσες στην επίθεση. Σηκώνει το κεφάλι ο Κουλούρης, βλέπει, είδατε εδώ την κίνηση, έρχεται ο συμπαίκτης του με το αριστερό, με δύναμη, με φόρα, στην αριστερή γωνία του Καραογλανίδη. Αναγέννηση Γιαννιτσών, Κέρκυρα 1-3. Νομίζω κάπου εδώ τελειώνουν όλα. Δεν θα αργήσει και ο διαιτητής να μας δείξει και κάποια καθυστέρηση, ο τέταρτος ενδεχομένως, γιατί είχαμε